Σας παιδιά, GTA Gamer εδώ και σήμερα θα σας δείξω τον γκαράζ μου. Αρχίζουμε. Εδώ πέρα όπως βλέπετε έχουμε το Overflowed Entity XF. Εδώ πέρα το Truefade Z-Type. Δίπλα έχουμε το Truefade Aider και ακριβώς δίπλα του το Grotty Chitach. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε σε αυτό εδώ πέρα στην πόρτα του γκαράζ, είναι κάποια αυτοκίνητα που κάνει update η Rockstar και θα πάω να σας τα δείξω και αυτά. Λοιπόν, αρχίζουμε. Πρώτο έχουμε το Space Docker. Είναι από μια αποστολή που πρέπει να μαζέψεις 50 κάτι κουτιά εξωγήινων και στο δίνει ένας τρελός. Λοιπόν, έχει να κάνει με κάποια σχέση με εξωγήινους. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο επόμενο. Επόμενο έχουμε το Vifta που είναι off-road. Είναι κατσατζιπάκι, off-road όμως. Και συνεχίζουμε στο επόμενο. Επόμενο έχουμε το Kalahari που είναι ένα τζιπάκι με πολύ αποθηκευτικό χώρο πίσω όπως βλέπετε. Και είναι ουσιαστικά ένα ωραίο τζιπάκι. Συνεχίζουμε στο επόμενο. Επόμενο έχουμε το Paradise που είναι ένα βανάκι με ανοιχτές κουρτίνες και έχει ένα livery με χταπόδι όπως βλέπετε εδώ πέρα. Είναι ένα σχετικά ωραίο βανάκι, ειδικά με το livery. Και συνεχίζουμε στο επόμενο. Το Roosevelt είναι ένα αυτοκίνητο παλιάς εποχής όπως καταλάβατε με το που το είδατε. Είναι σχετικά ένα ωραίο αυτοκινητάκι και συνεχίζουμε στο επόμενο. Το Alpha. Λοιπόν, είναι ένα αυτοκίνητο που αν ήταν ένα αυτοκίνητο της εποχής μας θα ήταν ένα πολύ καλό. Τώρα δεν ξέρω, είμαι ανάμεσα σε δύο επιλογές. Ή είναι Audi ή είναι Mercedes. Λοιπόν, αλλά anyway, συνεχίζουμε στο επόμενο αυτοκίνητο. Το Jester. Ένα sports car, δηλαδή supercar, που είναι ένα πάρα πολύ γρήγορο αυτοκίνητο άμα το φτιάξεις. Γενικά είναι ωραίο, το βλέπετε εδώ πέρα και συνεχίζουμε στο επόμενο. Το Turismo, άλλο ένα supercar, πολύ ωραίο και αυτό επίσης, το βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό πρέπει να είναι Ferrari άμα δεν απατούμε, αυτό πρέπει να είναι Ferrari, αλλά τέλος πάντων συνεχίζουμε στο επόμενο. Το Huntley S, και αυτό πρέπει να είναι Audi, είναι ένα καλό τζιπάκι, πολύ ωραίο άμα είναι τα σημερινή εποχή. Και συνεχίζουμε στο επόμενο. Το Massacro. Και αυτό είναι πολύ ωραίο sports car. Το βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό πρέπει να είναι Corvette. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε στο επόμενο. Όπως βλέπετε το Thirst δεν είναι αυτοκίνητο αλλά είναι μηχανή. Το βλέπετε εδώ πέρα, μια ωραία μηχανή. Αυτό πρέπει να είναι BMW. Αλλά συνεχίζουμε παρακάτω. Το γνωστό σε όλους μας Zentorno είναι σχετικά αυτό ένα παλιό supercar, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο, κοιτάξτε εδώ πέρα. Αλλά συνεχίζουμε. Το Rhapsody, ένα σχετικά όπως βλέπετε ένα παλιό, ένα παλιό αυτοκίνητο, αλλά και αυτό πρέπει να είναι Volkswagen. Αλλά anyway συνεχίζουμε παρακάτω. Το Dubsta είναι φοβερό όπως το βλέπετε, κοιτάξτε εδώ πέρα. Είναι ένα 6x6 το Dubsta. Παιδιά κοιτάξτε εδώ πέρα, είναι φοβερό το Dubsta. Έχει δύο ρόδες πίσω, αλλά συνεχίζουμε. Το Warrener, και αυτό είναι ένα πολύ παλιό αυτοκίνητο. Στην εποχή μας τώρα δεν ξέρω αν στο GTA είναι καινούριο να το πω έτσι, αλλά σχετικά είναι παλιό στη δικιά μας εποχή. Δεν πουλιέται κιόλας καν, αλλά συνεχίζουμε. Το Glendale. Καλά, και αυτό πολύ παλιό στην εποχή μας, αλλά συνεχίζουμε. Το Panto, και αυτό ένα πολύ γνωστό sports car να το πω έτσι. Τέλος πάντων, αλλά γι' αυτό είμαι σίγουρος, αυτό είναι smart. Συνεχίζουμε. Το Pigale. Καλά, γι' αυτό δεν έχω να πω τίποτα γιατί με πιέζει και ο χρόνος. Είναι πολύ παλιό αυτοκίνητο, αλλά είναι ωραίο, πραγματικά είναι ωραίο. Αλλά συνεχίζουμε. Το Liberator, αυτό είναι ένα monster truck με livery τα αστεράκια της Αμερικής και με πίσω με σημειούλες της Αμερικής. Το έχω δοκιμάσει, είναι φοβερό παιδιά και συνεχίζουμε.
Εδώ πέρα βλέπετε το Sovereign, είναι κάτι παρόμοιο με το Monster Truck εδώ πέρα, το Liberator. Είναι μηχανή που έχει livery Αμερικής και είναι μία από τις αγαπημένες μου και συνεχίζουμε. Το Coquette Classic, αυτό είναι σίγουρα Chevrolet, της παλιάς εποχής Chevrolet. Απλά είναι πολύ γρήγορο στο GTA και ας είναι παλιό. Και συνεχίζουμε. Το Furore είναι και αυτό Corvette, νομίζω. Ναι, Corvette νομίζω πως είναι, αλλά είναι πολύ γρήγορο, παιδιά. Συνεχίζουμε. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το Hakuchu, μία μηχανή πολύ γρήγορη. Και τώρα αυτό δεν ξέρω, πρέπει να είναι Suzuki, αλλά συνεχίζουμε. Το Innovation είναι επίσης μια μηχανή κάπως των πιο γιόλο τύπων, να το πω έτσι. Και συνεχίζουμε. Ουσιαστικά είναι αυτό ουσιαστικά είναι το Jester που σας έδειξα πριν απλά με livery. Και συνεχίζουμε. Επίσης αυτό είναι το Massacro με επίσης livery που σας έδειξα και πριν και συνεχίζουμε ξανά. Το Rat Track είναι ουσιαστικά ένα φορτηγό hot rod που είναι πολύ γρήγορο. Συνεχίζουμε. Το Osiris και αυτό είναι παλιό και πολύ γρήγορο supercar. Και συνεχίζουμε. Επόμενο είναι το Vigro που δεν ξέρω καν τι μάρκα είναι, αλλά φαίνεται γρήγορο, δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ να σας πω την αλήθεια. Και συνεχίζουμε. Επόμενο έχουμε το Windsor που είναι Bentley, αλλά κοιτάξτε εδώ μέσα λίγο τα καθίσματα, είναι φοβερό, έχει και touchscreen. Είναι πολύ ωραίο sports car και συνεχίζουμε. Το Bradwell, είναι ένα Corvette ή το Toyota νομίζω πως είναι και είναι off-road και αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου και συνεχίζουμε. Και πολύ γρήγορο. Τώρα συνεχίζουμε. Το Chino, ένα παλιό sports car και αυτό πρέπει να είναι Ford άμα δεν απατούμε, αλλά είναι πολύ γρήγορο. Συνεχίζουμε. Το Coquette Blackfin, αυτό είναι σίγουρα Corvette, συγγνώμη, και είναι Cabrio, αλλά είναι φανταστικό. Συνεχίζουμε. Το T20, και αυτό είναι πολύ παλιό, αλλά πολύ γρήγορο supercar. Αγαπητό από όλους μας όσοι έχουν το GTA. Και πάμε στο τελευταίο. Και τελευταίο έχουμε το Vindicator. Μια πολύ καλή μηχανή BMW. Κάντε like, subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!